Κάτω, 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 μουλί κάτω. Κάτω να ανεβείς σαν άντρας. Στα αρχίδια μου, κάτω να ανεβείς σαν άντρας. Κάτω να ανεβείς σαν άντρας. Κάτω, κάτω. Κάτω, κάτω, κάτω να ανεβείς σαν άντρας. Κοίτα να μαλάκα. Κάτω να ανεβείτε σαν άντρες. Τι κάνετε εδώ. Κάτω, αρχίδι, κάτω. Μπράβο Σπύρο! Το δόκι! Κατέβα κάτω! Πίσω μου, πίσω! Πάτω! Κάτω, θέλω αντρικό ανέβασμα, κάτω! Μπράβο Γιάννη! Dale μαλάκα! Έλα, εσύ Γιώργο! Περιμένετε ρε! Περιμένετε! Έλα! Περίμενε Μίτσο! Όταν ανεβαίνεις έλα από εδώ.
Τι πας εκεί? Όπα! Όπα! Όπα, όπα! Όπα! Έλα! Σούζα έκανε ο άλλος. Άκρη, άκρη. Ποιος είναι? Ο Γιάννης. Γαμισάτα σου λέω, γαμισάτα. Κοίτα, κοίτα, του πέφτει ο μηχανάκι, του πέφτει ο μηχανάκι. Πάει να στρίψει γιατί τρώει επί τόπου. Μπαμ κάτω. Παλιά αδερφή δεν ανέβηκες. Δεν ανέβηκες. Αυτός. Εγώ ρε μάλακα την πρώτη ανέβαλα, δεν με κόψανε. Αφού δεν περιμένετε με 2 λεπτά. Εγώ ανέβηκα. Ωραίο κομμάτι ρε μαλακά, γαμό πολύ ωραίο. Την άλλη ώρα που είχε... Αλλά καλοκαίρι θα είναι πιο δύσκολο παιδιά. Είχε κατεβάσει ακόμα για πριν. Πώς βγήκε εύκολα αυτή τώρα. Πάλι δεν θα ανέβει αυτός. Α, ο Γιάννης. Στάζει και ρωμέ. Ρε, πρέπει να κλείσει αυτό σε παρακαλώ ρε. Γιατί έχω ψοφίσει να το κλείσει αυτό. Γιάννη, Γιάννη, κοίτα με λίγο, Γιάννη! Γιάννη! Να ακούει. Α, μωρί πουτάνες. Σας λέω, θα σας πάω σε μια κάβλα. Θα σας το πω, θα σας πάω σε μια κάβλα. Άμα έρθει φορά εδώ, ρε, το βάζεις άνετα. Μα είπε το ένα άλλο τόσο Εδώ. εδώ μόνο πολλά. Εδώ είναι, άμα πάρεις φορά εδώ και βγεις και με φορά, είσαι εκεί. Εκεί πάει τα κομμάτια. Ο Μανιάς, εκεί επί τόπου. Και πάει να πιάσει το μηχανάκι. Νίκο! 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 Βάλε μπροστά από εκεί και ξεκίνα, έλα! Βάλε μπροστά και ξεκίνα! Νίκο! Βάλε από εκεί μπροστά και ξεκίνα, ανεβαίνει! Ας το κρατάκι ρε μαλάκα! Δεν πειράζει ρε μαλάκα, άστο και να υπάρχει! Το σπάσει κανείς με το κράνος ρε! Λίγο κάτω, ρε. Το βαγό κάτω. Σμίστε, σμίστε! Κάτσε μαλάκα. Πατάς και στην κάτω. Αντρέα!
Δώσε μου λίγο το μηχανάκι το βάλω πάνω, ναι. Στο βγάλω. Κάτω, ρε, από κάτω. Παρακαλώ. Θες μια μανέτα κάπου. Ω, έσπασε η μανέτα. Παπραγιάς, μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Πάνε. Όχι ρε πούστη γαμημένο. Νεκτάρια, κοίτα. Ο δρόμος κατευθείαν κάτω βγαίνει η οδηγία. Θα γυρίσουμε όλοι, τι, μόνο τον αφήσουμε πάλι. Πείστε μαλάκες. Ζημιά. Έσπασε η μανέτα από τη ρίζα. Δεν δουλεύει Αντώνη, δεν δουλεύει παιδί μου. Τι να κάνεις εσύ να την πιάσεις, έχει σπάσει. Έχει σπάσει, τέλει τρόμπα. Ω, πέτω. Πουλάει μανέτα, λέω. Πόσα. Λοιπόν, Νίκο, θα σου πω που θα πας να τη φτιάξεις αυτό το πράγμα. Να μην αγοράσεις. Α, είναι ξανακοντιμένη. Αντώνη, κατέβα μία με το μηχανάκι, μα ούτως ή αλλιώς εμείς πίσω θα γυρίσουμε. Αφού έσπασε η μανέτα δεν γίνεται να συνεχίσουμε. Ποια θες το... Ωραία, πούστη, τώρα βρήκε να της... Διχρονάρα ρε μαλάκα. Διχρονάρα ρε μαλάκα. Ανέβηκα πάνω ούτε σπίνιαρα. Πώς. Πάμε, είναι φεύγει ρε μαλάκα. Είναι δρόμος είναι καθαρός τώρα. Δεν πάει σε κομμάτι να χαθεί. Εξώμα δεν ξέρω, συνεχίσουμε. Αλλιώς πάω φύγω μόλι μας. Πες το παιδιό. Ρε πηγαίνετε ρε, εγώ θα βγω το δρόμο να γυρίσω. Από εδώ άμα συνεχίσεις, άμα βγεις ανάποδα βγαίνει η ρογδιά. Πια μέσα. Το ξέρεις σίγουρα. Άμα να μην χαλάσουμε την πόρτα, αλλιώς άμα αγχώνεσαι έρθουμε. Το φτιάξουμε σήμερα ή όχι, δεν κάνει. Δεν κάνει, δεν πιάνει ρε Αντώνη το σύστημα, εκεί δεν δουλεύει. Τίποτα, τίποτα. Είναι λαδιού ρε μαλάκα αυτό, δεν είναι σηματόχυνο. Όχι, έχεις, με την βάση πάνω. Με μια βίδα άμα περισσεύει βίδα και το... Αντώνη δεν κάνει τα αερά. Το τα αερά θα αλλάξει. Αντώνη πάντως έτσι όπως είναι τώρα, εδώ δεν ανεβαίνει το μηχανάκι. Όχι ρε, πάνε βέβαια. Μαλάκα, σε έπεσε έτσι το μηχανάκι. Μαλακία χοντρή. Ούλιαξε μέσα μανέτα. Μαλλιάς, βάλε κάμερα. Άφη κάμερα μόνιμα. Μαλάκα είναι τρελό όμως το το μηχανάκι σου καταψεί. Το έχει πιει το αίμα μαλάκα. Δεν ξέρω αν το μηχανάκι είναι ζούσε τόσο να το έχει κάνει. Σώπα ρε μαλάκα. Μαλάκα το καταπίνει το μηχανάκι τώρα, μην λέμε μαλακίες. Πόσες προσπάθειες έκανες, 30 ρε. Δεν είναι κανείς κάτω, Ο νερόπατσος βγήκε. Ναι. Νίκο! Θα πας! Αν έχεις πρόβλημα πάρ' το Σπύρο γιατί δεν έχω τηλέφωνο. Έσπασε η μανέτα ρε μαλάκα Πού πάει τώρα, μόνος του. απ' την τέτοια. Από τη ρίζα έσπασε. Τι είδαμε και... Α, να δω τι ληστράτε εδώ ρε. Έχει πέτρα ρε. Ρε μαλάκα, εκεί είσαι μια ρολά, θα πάει στην ώρα να του βλάπει, κατεβαίνει τα μαλλιά. Μαλάκα ανεβαίνει ο χοντρός και προλαβαίνω, ακούς Γιώργο, προλαβαίνω και κάνω βουτιά και πέφτω εδώ μέσα, κοίτα. Εδώ μέσα το κάνω εγώ με το σώμα μου. Θα με τσαλοπατούσε ο μαλάκας. Έφαγα και την πίπα να κατεβώ για να γράψω γάμο.